rock with me, say, come on, baby, let's rock. Yeah, rock, baby, baby. Yeah, let's rock. One more time. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and moved me, honey. I've changed my mind. Σας καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, κοινό μου. Καλώς ήρθατε, ωραία λουλούδια, θα τα πάρω μετά. Καλησπέρα, τηλεθεατόπουλά μου. Με στη ροκεντρολιά σήμερα είμαστε, έτσι. Καλησπέρα, καλό Σαββατοκύριακο να έχουμε και καλά παρατράγουδα. Μόνο καλά και ευχάριστα. Είστε καλά, τηλεθεατόπουλά μου? Καλά είστε, έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για όλα εδώ, με ένα κοινό πανέτοιμο. Με στη ροκεντρολιά το κοινό. Και λόγω, καταλαβαίνετε, ύφους. Ένα κοινό έτοιμο με 3.000 ευρώ στη διάθεσή του να σπρώξει εκεί που αυτό εκτιμά, πιστεύει και ότι πρέπει να εξηγηθεί. Λοιπόν, όλα αυτά τα γνωστά. Το κοινό θα σπρώξει τα ευρωπουλά του. Εμείς θα σπρώξουμε τα ευρωπουλά μας μέσα από τα παιχνίδια μας. Σήμερα έχουμε και ένα ιδιαίτερο παιχνιδάκι, θα σας αρέσει, μέσα στο ίδιο μοτίβο, το γνωστό. Αλλά όλα θα ξεκινήσουν όταν ο Σπύρος Ασπιώτης έρθει εδώ για να μας πει το τραγούδι του. Σπύρος Ασπιώτης. Περάστε παρακαλώ. Σπύρος Ασπιώτης, ένας τραγουδιστής πρωτοεμφανιζόμενος στα παρατράγουδα. Τι κάνεις? Καλησπέρα σας. Καλά είσαι? Καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο στόμα βάλει το όφωνο. Τι γίνεται, τι τραγούδι έχουμε? Ναι. Έλα. Μια δεκάρα να πούμε. Ναι. Θα ξεκινήσουμε ένα τραγούδι, μια δεκάρα. Μια δεκάρα λέγεται το τραγούδι. Μια δεκάρα, για πάμε. δεν αξίζει η αγάπη σου. Για να δούμε, παιδιά. Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου κι ας το πλήρωσα χιλιάδες κάθε δάκρυ σου. Στη φωτιά θα ρίξω τις αχαριστίες σου, να καούν εσύ κι αυτές κι οι αμαρτίες σου, να καούν, να καούν, να καούν. Έκανα βλακεία που σε πίστεψα κι όλη τη ζωή μου την αχρήστεψα. Μου πουλούσε ψέμα, μα δεν είχε αίμα και πως να το φανταστώ. Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου κι ας το πλήρωσα χιλιάδες κάθε δάκρυ σου. Μια καρδιά που είχα δώσει την εχάρισα, μα την πήρα πληγωμένη και λαχτάρισα. Στη φωτιά θα ρίξω τις αχαριστίες σου, να καούν εσύ κι αυτές κι οι αμαρτίες σου, να καούν, να καούν, να καούν. Έκανα βλακεία που σε πίστεψα κι όλη τη ζωή μου την αχρήστεψα. Μου πουλούσε ψέμα, μα δεν είχε αίμα και πως να το φανταστώ. Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου κι ας
στο πλήρωσα χιλιάδες κάθε δάκρυ σου. Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου. Πάρα πολύ ωραία! Σπύρος Ασπιώτης. Πώς λέμε Σπύρος Αγορέος? Να σου πω, αυτό είναι τραγούδι γνωστό, έτσι? Ναι, είναι παλιό. Και ο Σπύρος Αγορέος το λέει αυτό. Ο μεγάλος αυτός τραγουδιστής. Ένα χειροκρότημα στο Σπύρο Αγοραίο που πολύ αγαπάμε, τιμάμε, θαυμάζουμε, υμνούμε πάντα. Τι είναι αυτό, το κοινό? Το κοινό είναι πολύ, σου λέω. Είναι ειδικό κοινό. Έχει κάνει τη διασκευή ο Νίκος ο Βασιλόπουλος, ο Πολύ ωραία. συνθέτης. Πολύ έχει ωραία. Εδώ πάρα πολλές φορές. Πάρα πολύ ωραία. Κάπου εμφανίζεσαι? Ναι, είμαι στη Ζηρίχη. Α, στη Ζηρίχη. Μάλιστα. Δηλαδή, όποιος θέλει να έρθει σε το βράδυ, θα πρέπει. Παίρνει το αεροπλάνο, έρχεται. Στη Ζηρίχη έχει ζεστό λαϊκό κοινό. Ναι, πολύ καλό. Στη Ζηρίχη, σοβαρά. Έλληνες, Έλληνες, λίγο Τούρκοι, Ιρακινοί, Σύριοι, Ελβετοί, Γερμανοί, Ολλανδοί, ποικιλία. Multi-ethnic κατάσταση. Εσύ μιλάς για πολυδιεθνή κατάσταση. Εδώ για έχουμε κάποιες συζητήσεις, αλλά ακόμα δεν έχουμε καταλήξει κάπου. Αν γίνει κάτι, θα δούμε. Πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σπύρο Ασπιώτη. Χαιρετίζουμε στην Κέρκυρα. Ωραία.